τέτερος και ο ευελπίτης έτερος. Τα πουλάκια τους κρατάνε, πουστιτά τους οδηγάνε. Κάτι ψάχνουνε να βρούνε, μα πολύ ανησυχούν. Που είσαι μέγας πουλος και σε ξέρει ο κόσμος ούλος. Στα σύννεφα χορεύεις και τον κόσμο εποπτεύεις. Με μια χώρα μήπως είδες να και όλες τις τυφίδες. Σε θερμοπαρακαλούμε τώρα να μας έρθεις μια χώρα. Μήπως είστε δικηγόροι και πήρατε τα όρη. Την τιμή μας κουρελιάζεις, όταν ερτινιές μας βάζεις. Και πώς την θέλετε τη χώρα των ονείρων σας? Να σου πω. Σάμπλα, χαζούρι, ανεμελιά και το κρασί να ρέει. Μια χώρα να είναι μάνα μας, να μας υπολογίζει. Να έχει μεγάλη αγκαλιά, να μας υποκινήσει. Μια τέτοια χώρα ήξερα. Στη λέγανε Ελλάδα, που είχε γλυκόψιο το κρασί και ωραία χρυσολάβα. Μα όλοι την ανέμανε ως άμπατα η Ελλάδα. Και την αφήσανε τα πει. Και τώρα κάνει το παπί. Πρέπει πρώτα να ξυπνήσετε για να την ξαναποκτήσετε. Και η χώρα η γλυκιά γίνεται με τη δουλειά. Διώξε τους απλούς τους ψεύτες. Διώξε τους μεγάλους λέτες. Μόνο εμείς μείναμε να ζούμε σαν και πρώτα. Πάτε περνάμε μάτικα, γλυκιά ζωή και κότας. Και οι κλέφτες τρώνε όλα. Τρώμε φρούτα και σποράκια. Δεν πληρώνετε λεφτάκια. Τα σπίτια μας, αυθαίρετα σε όλα τα οικόπεδα. Δεν πληρώνετε και νίκη σε κολοπλουσιόπεδα. Για ρούχα τι κολλάτε, Πούπουλα, αν αγαπάτε. Τίποτα δεν πληρώνετε. και τσάμπα δεν γλυκώνετε. Και βέβαια. Είναι χώρα μάγκα. Εδώ θα ζούμε τώρα Είναι τσάμπα. χώρα. Πού? Να, εδώ. Πού λέτε τώρα? Εδώ στην πουλοχώρα. Μα εδώ δεν είναι χώρα. Εδώ είναι μόνο μια φωλιά. Δεν φτιάχνουν χώρες τα πουλιά. Δεν φτιάχνουν τώρα. αγαπητέ μου ξένε. Και τούτο το πουλί, το ωραίο το ζυρί. Κινέζα. Μου τη λένε Κινέζα. Λοιπόν, ποιος μας κάλεσε εδώ πέρα πριν χαράξει η μέρα? Εγώ εδώ σας κάλεσα καλά από φιλαράκια. Απ' την Ελλάδα ήρθανε 2 φίνα ανθρωπάκια. Προδοσία! Προδοσία! Απ' τη Μέση Αντωνία! Ήρθανε τα ανθρωπάκια για να χτίσουν ξαφεράκια! Για να μας οραματίσουμε και στη φράγκα να μας ψήσουμε! Λέω τώρα να ορμήσουμε και να τους καταψηφίσουμε! Είμαστε
τη χώρα την πανέμορφη που ζούσε δίχως έγνοιες, τώρα την καταστρέφουνε ολίγες οικογένειες. Η μία με τον Καραμαλή, Αλή, αλή και τρισαλή. Και οι άλλοι Μητσοτάκη. Μου φέρε στο χατάκι. η τρίτη του Μοιραίου, Γεωργάκη Παπανδρέου. Ενώ την εξουσία ούλη την δικαιούνται οι πουλοι. Την εξουσία ούλη, την δικαιούνται οι πουλοι. Κύριε ωραία Βερτίδη, Και τα φτερά τα φίνα μοιάζει σαν μαθημένη Κίνα. εσύ παλιοερήφη σαράμαλο κοτσίφι. Και τώρα πρέπει να σκεφτούμε και όνομα της χώρας μας να βρούμε. Πώς θα θέλεις τη χώρα μας να την πούμε? Πώς θα την κάνουμε τη χώρα των πουλιών? Να την πούμε Σπάρτη. Σόφασε και πάρτι. Μήπως κάτι χαόδες, ίσως και νεφελώδες? Στάσου, το βρήκα. Πώς λέγονται τα σύννεφα αλλιώς κοπέλας? Νεφελές, νεφελές, νεφελές. Και ο κούκος πώς λέγεται αλλιώς ο κούκος? Σκοτής, σκοτής, σκοτής. Νεφέλες που είναι τα σύννεφα και κόκκιξ που είναι ο κούκος, τη χώρα θα τη βγάλουμε με φελοκοκκυγία. Νεφελοκοκκυγία, νεφελοκοκκυγία, νεφελοκοκκυγία. Ζήτω η νεφελοκοκκυγία. Ζήτω, ζήτω, ζήτω. Μήνυ μας στέλνει ο Ευελπίδης, ο μεγάλος ευπατρίδης. Ο τείχος το εφτιάξαμε, η χώρα την εφράξαμε. Ήρθαν κι όλα τα πουλάκια για να γίνουν και να κάνουν πατουλάκια. Ήρθανε και οι ληστομύτες, με ψηλές τις μύτες. Φέρανε και επιτελείο, νομίζοντας πως φτιάχνουνε λιμενικό ταμείο. Ήταν και αντικυρέοι που το παίζουνε ωραίοι. Βγάζουν φας αριστερά και ψηφίζουν δεξιά. Ήρθαν τα ρακοβιτάκια, με κομμένα τα χεράκια. Εκλωσίσανε γεράκι, μα τους βγήκε άλλο πουλάκι. Ήρθαν και πολλοί από το στήρι, γιατί ποτέ δεν λείπουνε από το πανηγύρι. Και φυσικά προλόγησε ο σπιτής μπροστάρης, ο Γιώργος Θεοχάρης. Σου στέλνει εντολή να αφήσεις τα παιχνίδια μέσα στο κάθε βιβλίο. Να ανοίξεις τα διόδια πριν γίνουνε επεισόδια. Θέλω κατεβόδια. Πες το κύριε Συντοδία, τέρμα η κυριαρχία. Κι όμως ρίξα στροπελέκια. Θα του ρίξουμε ρελέκια. Δεν μ' άρεσε αυτό που κάνεις. Μην βάλεις και στα μετελάκια. Πείστε με ρώτατε. Σταμάτα. Πώς σταματάω. Απ' τους ανθρώπους έρχομαι και θα σας πω ωραία. Όλοι αναγνωρίσανε τη χώρα τη σπουδαία. Όλοι να γίνουνε πουλιά, θέλουνε και ποθούνε. Ότι κάπτινα οι ψεύτες και πουλόπουλοι οι κλέφτες. Στη Βουλή πολύ κοκόρι, στις τηλεοράσεις γλόρι. Όλοι εδώ περιστέρια, αλλά μακριά τα χέρια. Στα κοράκια ο Βουλός, ο λαός, ο πούλος. Τα κορίτσια σουσουράδες, αλλά κούκου οι γιαβριάδες. Τραγουδάνε για παγώνες, σπουργητάκια και τριγώνες. Μήπως ήρθε κατά δω ο Δίας, μονάχος του ή με τα συνοδείας? Προμηθεία, τι είναι τούτα τα καμώματα. Πάψε! Μη λες ονόματα! Θα μου σπάσει το κεφάλι! Θα μ' αλυσοδέσει πάλι! Και τη νέα, τι χαμπάρια απ' τα θεϊκά λεκάρια. Όταν τους δρόμους κλείσει
όσο μας αφήσατε, η κοιλιά μας κουκουρίζει, που την κνήσα δεν μυρίζει. Επέρχεται καταστροφή που μείναμε χωρίς τροφή. Και οι βάρβαροι θεοί πεινάνε και τον Δία θα τον φάνε. Υπάρχουν βάρβαροι θεοί. Απ' το βορρά οι τριβαλοί και είναι άγριοι πολλοί. Τώρα στέλνουνε πρεσβείες στις νεπελοκοκυγίες. Να μην δεχτείτε τη φιλία χωρίς να παντρευτεί στη βασιλεία. Που κυβερνάει τους κεραυνούς εκεί ψηλά στους ουρανούς. Τη σοφροσύνη και την ευνομία, τα δημόσια ταμεία και την αστυνομία. Φεύγω για να παρευρεθώ σε κάποιες ημερίδες και αν σε ρωτήσουν οι θεοί, πες τους πως δεν με είδε. Σε ευγνωμονούν οι άνθρωποι και τα πουλιά επίσης. Δηλώσεις δεν θα κάνουμε απόψε στις ειδήσεις. Χάρη σε σένα οι άνθρωποι δεν μένουν πια στα ίδια. Χάρη σε σένα πια μπορούν και ψήνουν και κοψίδια. Κάτσε μη, αγαλιέμες λέω. Τι βαράς, Σοβαρά! Αν οι θεοί διαλέγουνε τέτοιους για εκπροσώπους, δεν θα περιμένουμε αυτούς απλούς ανθρώπους. Ένας θα μου φέρει το τυρί και το κροσέρι και άλλος τυροτρίφτη να μου φέρει. Εμείς οι τρεις εκπρόσωποι συγχαιρετούμε ο άλλος. Και εξωγή που ορμόμενοι δείξαμε τη μάνα. Τώρα τρίβω τα πιπέρι και περνάω τα πουλάκια ένα χέρι. Πώς θα λένε τα πουλιά. Δεν έχουν κάποιο όνομα. Ή τα πουλιά αυτόνομα. Μα τώρα θα τα φάμε. Τα όρνια δημοκρατικά κάνανε δικαστήριο και τα δικά σας να ψηθούν στο σουβλιστήριο. Λίγο λάδι φέρτε τώρα. Για το λάδωμα ήρθε η ώρα. Αυτό πουλιό, πάει πολύ το λάδι. Πάει παντού σαν χάδι. Ιδίως στην Ελλάδα είσαστε μαζί μας συνεταίροι. Για τους ανθρώπους θα έχουμε εμείς ένα τευτέρι. Αν στο Δία ορκιστούνε και τον όρκο δεν κρατούνε, θα πηγαίνει ένα κοράκι να τους βγάζει το ματάκι. Αν σας τάξουνε σφαχτάρια και σας δώσουνε παπάρια, θα πηγαίνει ένα πουλάκι να τσιπάει το παραδάκι. Εγώ σε όλα συμφωνάω. Και στο τραπέζι κάθομαι. Πρώτα τι είναι καλό σου λέω. Παπαδρέου! Σοβαρά!